Mind4You ανακοινώνει την έναρξη του ετήσιου εκπαιδευτικού προγράμματος πιστοποιημένη επαγγελματική εκπαίδευση στη γνωσιακή συμπεριφορική κλινική ύπνωση. Είναι ένα σύγχρονο πρόγραμμα επαγγελματικής επιμόρφωσης και κατάρτισης που συνδυάζει θεωρία, εποπτεία και πρακτική άσκηση. 5 θεωρητικές κατευθύνσεις διαμορφώνουν το πλαίσιο της εκπαίδευσης: γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, φιλοσοφική, συμβουλευτική και ανθρωπολογία, συναλλακτική ανάλυση, γνωσιακή συμπεριφορική υπνοθεραπεία και κλινικός οτοβελονισμός. Η εκπαίδευση βασίζεται στη σύνδεση του νου, του σώματος με έμφαση στις ψυχοσωματικές διαταραχές. Απευθύνεται σε ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές και επαγγελματίες του χώρου και γενικά όσους ενδιαφέρονται να εμβαθύνουν στην κλινική υπνοθεραπεία. Έναρξη 31 Οκτωβρίου του 2025, διάρκεια 12 μήνες. Εκπαιδευτής ο κύριος Δημοσθένης Παναγιωτόπουλος. Οι εγγραφές έχουν ξεκινήσει, δήλωσε τώρα συμμετοχή και προκράτηση θέσης.